Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο Γυρίζοντας. Βρισκόμαστε σε ένα από τα 3 νησιά που είναι γένους αρσενικού. Βρισκόμαστε επίσης σε ένα από τα ωραιότερα νησιά του Αργοσαρονικού. Και επειδή τα λόγια είναι φτώχεια, σας καλωσορίζουμε στον Πόρο. Μαγικά δεν είναι εδώ στον Πόρο? Και κοιτάξτε ακριβώς που βρισκόμαστε. Εμείς περπατάμε στο λιμάνι του Πόρου και ακριβώς εκεί απέναντι είναι ο Γαλατάς. Από εκεί μπορεί να πάρεις το ferry boat για να περάσεις το αυτοκίνητό σου και βέβαια υπάρχουν και τα βαρκάκια τα μικρά που σε φέρνουν. Υπάρχει και ο διάβλος εδώ που όλα τα σκάφη από το Πειραιά, δηλαδή τα δελφίνια εννοώ σκάφη, σε φέρνουν και σε αφήνουν στον Πόρο για να περάσεις μαγικές διακοπές. Εμείς συνεχίζουμε να περπατάμε και να σας δείχνουμε τον Πόρο. Εδώ βρισκόμαστε στο Δημοτικό Σχολείο του Πόρου, που βέβαια λειτουργεί και ως λαογραφικό μουσείο. Και όλο αυτό το λαογραφικό μουσείο οφείλεται στις γυναίκες του Πόρου, στον Σύλλογο Γυναικών η Ποριώτισσα. Μέσα εδώ μπορείτε να βρείτε πολλά αντικείμενα από τον τρόπο ζωής που είχαν εδώ στον Πόρο. Μπορείτε να βρείτε αγροτικά αντικείμενα. Γενικά είναι μια έκθεση λαογραφική που θα σας δείξει πώς ζούσαν παλιά εδώ στον Πόρο. Στην αρχαιότητα ο Πόρος λεγόταν Καλαβρία. Στην ουσία βέβαια μιλάμε για 2 νησιά, για τη Σφαιρία και την Καλαβρία, που τα χωρίζει ένα μικρό κανάλι θάλασσας. Η πόλη του Πόρου είναι χτισμένη πάνω σε έναν θολωτό κρατήρα. Στα βυζαντινά χρόνια το νησί δέχτηκε πάρα πολλές επιδρομές από πειρατές, όμως την περίοδο της τουρκοκρατίας το νησί παρέμεινε ανεξάρτητο. Βλέπετε ότι είναι χτισμένο αμφιθεατρικά πάνω στο λόφο και από το 1993 έχει χαρακτηριστεί παραδοσιακός οικισμός. Κέντρο της Άνω Πόλης και βλέπετε πόσο όμορφα και γραφικά είναι. Τώρα πάμε στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Να την απολαύσετε πραγματικά. Είμαστε στο κολονάκι του Πόρου όπως το λένε και είμαστε σε μια πολύ όμορφη εκκλησία, τον Άγιο Γεώργιο και βέβαια... Η Μητρόπολης εδώ του Πόρου. Είναι η Μητρόπολης του Πόρου. Ο πατέρας Γιώργιος θα μας πει την ιστορία εδώ της εκκλησίας και 2 λόγια ακόμα για το τι προσπαθεί να κάνει μέσω της πίστεώς μας. Εδώ έχω έρθει από το 1982, είμαι 40 χρόνια. Τώρα ετοιμάζομαι για τη σύνταξη. Βέβαια εδώ είναι ένας πολύ καλός, θα πούμε τη λέξη μέσα σε εισαγωγικά, καλός ναός. Όμορφος ναός. Ναός από τους παλαιούς. Έχει μια πινακίδα απ' έξω 1861, δηλαδή πριν 150 χρόνια. Πριν 150 χρόνια έχει γίνει το πρόσθετο. Εδώ η εκκλησία είναι ακόμα παλαιότερη, γιατί η σκεπή πάνω είναι ξυλοσκεπή. Δεν έχει τσιμέντα, χώματα. Είναι ξυλοσκεπή όλη. Μόνο ο τρούλος έχει φτιαχτεί. Και ο τρούλος αυτός εκείνη την εποχή, λόγω του ότι είχαν πολλά ζωντανά απέναντι, τους φέρνανε το γάλα. Και αντί για σβέστη είναι μεγάλα. Και με άχυρο.
λόγω του ότι έχει υγρασία εδώ το μέρος, σαν νησί έχει υγρασία, γι' αυτό είναι χώμα και άχυρο. Χτυπήσαμε σε μια πλευρά και είδαμε ότι είναι πολύ γερό το μέρος. Ποιος φιλοτέχνησε τον Τρούλο? Τον Τρούλο, μάλιστα. 1910 γράφει η ταμπέλα. Υπήρχε κάποιος εφοπλιστής εδώ, ονόματι Γιώργος Μιχαήλ, που είχε τα συμφέροντά του στη διόρυγα του Σουέζ. Τότε ο Παρθένης, Κωνσταντίνος Παρθένης, έφτιαχνε τον Άγιο Γεώργιο Καΐρου και εκεί υπάρχουν σχεδόν οι ίδιες αγιογραφίες. Ο Παρθένης ήταν ζωγράφος, αλλά τον είδε ότι τόσο όμορφα που φτιάχνει και τον έφερε και έφτιαξε τον Παντοκράτορα, τους 4 προφήτες γύρω-γύρω και τους 4 Ευαγγελιστές. Μάλιστα εδώ, αυτό είναι ο άμβονας και οι εικόνες οι μικρές που είναι πάνω και αυτές είναι του Παρθένου και το δεσποτικό που έχει εκεί εικόνα και αυτή είναι του Παρθένου. Όλα αυτά είναι με φύλλο χρυσού. Τα έκανε ο Μιχαήλ, ο εφοπλιστής Γιώργος Μιχαήλ με φύλλο χρυσού. Για το OK, πάνω από το τόξο, αν δούμε, Ιερός Ναός εκοσμήθη δαπάνες Γεωργίου Μιχαήλ. Και αντίστοιχα από εδώ γράφει Κωνσταντίνος Παρθένης επίησε εν έτη 1907. Μάλιστα ο Παρθένης είχε σπουδάσει στην Ιταλία και από κάτω αναγράφει αφιερωμένο στον πάπα μου και στη μάμη μου, στους γονείς του. Άρα είστε διπλά τυχερός, γιατί είστε σε έναν πανέμορφο ναό. Σωστά. Και βέβαια εδώ κρατάτε θησαυρούς εδώ μέσα. Θησαυρούς. Έχει κηρυχθεί στα νεότερα μνημεία ο ναός μας. Υπέροχα. Πατέρα Γιώργη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα προσκυνήσουμε εμείς εδώ τις εικόνες και θα συνεχίσουμε στο όμορφο νησί σας. Όλες είναι παλές. Να είσαι γερός. Αμήν. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης, να είστε καλά. Κάνε καλό. Είμαστε στο σήμα κατά τεθέν του νησιού, το ρολόι. Από εδώ ψηλά βλέπεις τα πάντα. Το ρολόι φτιάχτηκε το 1927 και προσέξτε, όλα τα έξοδα τα κάλυψε ο βουλευτής Τριζηνίας, ο Ιωάννης Παπαδόπουλος. Το 2000 έγινε ανακατασκευή και ο παλιός του μηχανισμός είναι κάτω μέσα σε ένα θόλο για να μπορεί να τον βλέπει ο κόσμος. Εδώ όμως πρέπει οπωσδήποτε να έρθετε, διότι μη μου πείτε ότι δεν θέλετε να έχετε την καλύτερη φωτογραφία από τον Πόρο. Αυτό θα κάνουμε και εμείς. Θα το δείτε στα πλάνα. Συνεχίζουμε εμείς την ξενάγησή μας στον Πόρο. Είμαστε αρκετά άτυχοι εδώ στον Πόρο. Είναι το δεύτερο κτίριο που το βλέπουμε κλειστό και δεν μπορούμε να απολαύσουμε την έκθεση. Εδώ είναι η Χατζοπούλιος βιβλιοθήκη και αν καταφέρετε εσείς να την βρείτε ανοιχτή, θα απολαύσετε μια έκθεση «Τα κοχύλια και η θάλασσα». Είναι δωρεά του Ζεύγους Κανελάκη και να είστε σίγουροι πως θα σας εντυπωσιάσει. Εμείς άτυχοι, εσείς πιο τυχεροί από εμάς. Είναι λίγο δύσκολο να βρεις τον φάρο Ντάνα, αλλά εμείς επειδή είμαστε γατόνια το βρήκαμε. Εκεί πέρα βέβαια κάτω δεν υπάρχει περίπτωση να φτάσουμε, αλλά δεν το συζητάμε. Εμείς ήρθαμε εδώ από ψηλά και με ασφάλεια. Αυτός ο φάρος χτίστηκε το 1870 και είναι 9 μέτρα ύψος. Τον έκτισε η γαλλική εταιρεία Οθωμανικών Φάρων. Το 2011 το Ίδρυμα της Εκατερίνης Λασκαρίδη τον συντήρησε. Γι' αυτό και τον βλέπετε να είναι σε άψογη κατάσταση.
Είμαστε στο μοναστήρι της Ζωοδόχου Πηγής, που χρονολογείται από το 18ο αιώνα. Η εικόνα της Ζωοδόχου Πηγής έχει μια θλιβερή ιστορία. Το 1850 επισκέφτηκε εδώ τη Μονή ο Ιταλός ζωγράφος Τσέκολη μαζί με την άρρωστη κόρη του. Όμως δυστυχώς η κόρη του πέθανε και ακριβώς εδώ είναι και το μνημείο της, και έτσι ζωγράφισε την εικόνα της Ζωοδόχου Πηγής με την μορφή και αυτή τη γλύκα που είχε το πρόσωπο της κόρης του. Εδώ πρέπει να έρθετε όλοι όταν επισκεφτείτε τον Πόρο, να δείτε τη ζεστασιά των μοναχών και την άβρα που αποπνέει αυτό το μοναστήρι της Ζωοδόχου Πηγής. Βρισκόμαστε στην αρχαία Καλαβρία, στην κορυφή του λόφου. Εδώ το 1894 βρέθηκαν ερείπια κάποιου ναού που ήταν αφιερωμένος όμως στον Ποσειδώνα. Αυτός ο ναός χτίστηκε το 520 π.Χ. και κάνει ισοσκελές τρίγωνο με το ναό της Αφέας στην Αίγινα και το ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο. Εδώ το 332 ο Δημοσθένης, ο Ρήτορας, ζήτησε άσυλο γιατί τον κυνηγάγανε οι Μακεδόνες. Και όπως είναι γνωστό, ο Δημοσθένης εδώ αυτοκτόνησε πίνοντας κόνιο και ο τάφος του βρίσκεται σε αυτόν τον ιερό χώρο. Είδατε ότι στον Πόρο μπορείτε να βρείτε τα πάντα και όλα έχουν μια πολύ σημαντική ιστορία. Εδώ που βρισκόμαστε είναι ο Ρώσικος ναύσταθμος. Τι είχε γίνει λοιπόν? Στη λήξη του Ρωσοτουρκικού πολέμου οι Ρώσοι έψαχναν ένα σημείο για να κάνουν ένα σταθμό τροφοδοσίας για τα καράβια τους. Έτσι λοιπόν επέλεξαν αυτό το σημείο. Μετέπειτα ο πρέσβης της Ελλάδος στη Ρωσία ζήτησε από τον Τζάρο αυτό το σημείο να περάσει στα χέρια του ελληνικού δημοσίου. Έτσι και έγινε. Αυτά τα κτίρια λοιπόν εδώ έχουν μείνει όπως είναι και από το 1989 είναι διατηρητέα. Βέβαια θα δείτε μετά στην παραλία τι παιχνίδι γίνεται, γιατί είναι μία από τις πιο όμορφες παραλίες που έχει τα πάντα από μπροστά που θα τα δείτε σε λίγο. Πάμε! Καθαρά νερά, φουσκωτά παιχνίδια, αλλά και η ευγένεια της Μαρίας, της ιδιοκτήτριας του μπαρ, θα σας κάνουν να περάσετε μοναδικές στιγμές στον κόλπο του ναυστάθμου. Όμως μην ξεχάσετε, λίγα χιλιόμετρα μετά το Γαλατά, σταματήστε να απολαύσετε τον υδροβιότοπο της Ψήφτας και το παιχνίδι των φοινικόπτερων. Δεν ξέρω για εσάς, πάντως εμείς απολαύσαμε τον Πόρο όσο τίποτε άλλο. Πέσαμε πάνω και σε πάρα πολύ καλό καιρό και αυτό βοήθησε πάρα πολύ τα γυρίσματά μας. Θεωρώ ότι ο Πόρος είναι ένα παρεξηγημένο νησί που σίγουρα μετά από τα πλάνα που θα δείτε από αυτό το επεισόδιο, όσοι το είχατε παρεξηγήσει θα έχετε αλλάξει άποψη. Θεωρώ ότι πρέπει όλοι να έρθετε στον Πόρο, είναι τόσο κοντά, με αυτοκίνητο είναι μόλις 2 ώρες και 20 λεπτά και περνάς με το ferry boat από το Γαλατά εδώ στον Πόρο και από τον Πειραιά είναι πάλι πάρα πολύ κοντά. Έτσι λοιπόν εμείς προσπαθήσαμε να σας δείξουμε όλες τις ομορφιές του Πόρου για να σας υποκινήσουμε και να έρθετε και εσείς εδώ. Εάν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο,
κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε γεροί και αισιόδοξοι.